Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Επισκέψεις τηλεόραση Κίδων και απόψε μαζί μας ο κύριος Δημήτρης Καραγιάννης, παιδοψυχίατρος, ψυχοθεραπευτής, με μεγάλη εμπειρία και πολλές ψυχαναλύσεις. Αφορμή για αυτή τη συζήτηση το τελευταίο του βιβλίο, Έρωτας ή τίποτα. Κύριε Καραγιάννη, καλώς ήρθατε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και το δικαίωμα το να είμαι εγώ επισκέπτης σε εσάς, που ξέρετε εσείς να φροντίζετε τους επισκέπτες σας. Να είστε καλά. Να ξεκινήσουμε το βιβλίο. Έρωτας ή τίποτα. Όλα ή τα πάντα. Ναι. Στο βαθμό που ο έρωτας δεν είναι ένα συναίσθημα, αλλά μια στάση ζωής, και που μια στάση ζωής που κάποια στιγμή ταυτίζεται με την ίδια τη ζωή, τότε αν παραιτούμαστε από αυτήν, μένουμε στο τίποτα, πάμε προς το θάνατο. Αν εγκαταλείψουμε τη δυνατότητα να μπορούμε να είμαστε ερωτικοί παντός καιρού, να υπερασπίζουμε δηλαδή με πάθος την ομορφιά στη ζωή μας, σε όλες μας τις σχέσεις, τότε πραγματικά κινδυνεύουμε να πηγαίνουμε στο τίποτα. Παρεξηγημένες κουβέντες. Πάμε. Να ξεκινήσουμε από το τίποτα και να αφήσω μετά τον έρωτα. Αν ζητούσα να περιγράψετε το τίποτα. Το τίποτα είναι ταυτόσιμο του λίγου. Το τίποτα είναι ταυτόσιμο εκεί που η ζωή πάβει να έχει επιθυμίες, που πάβει να έχει όνειρα και που έχει μόνο διαχείριση μιας σκληρής ρουτίνας, μιας πραγματικότητας στην οποία μετέχουμε χωρίς να πάρουμε, που μπαίνουμε και αγκομαχάμε και χάνουμε έτσι τη δυνατότητα να χαιρόμαστε αυτό που κάνουμε. Τίποτα είναι να είσαι μόνος σου και να γκρινιάζεις που δεν έχεις σύντροφο. Τίποτα είναι να έχεις σύντροφο και να γκρινιάζεις για το πώς είναι απέναντί σου. Τίποτα είναι να γκρινιάζεις που δεν έχεις παιδιά. Τίποτα είναι να γκρινιάζεις που έχεις παιδιά. Τίποτα είναι να γκρινιάζεις γιατί δεν έχεις δουλειά, αλλά τίποτα είναι να γκρινιάζεις και επειδή έχεις δουλειά. Είναι εκεί δηλαδή που έχεις πάυσει να χαίρεσαι αυτό που ζεις και όλο διαρκώς νιώθεις άσχημα και καταγράφεις αυτό που σου λείπει. Αν καταλαβαίνω καλά, στην ουσία το τίποτα είναι ένα έλλειμμα, το οποίο δεν έχει να κάνει με την πρώτη ανάγνωση, αυτό που είπατε, το αν έχεις ή δεν έχεις, και στις δύο καταστάσεις και στις δύο περιπτώσεις μπορεί να υπάρχει το έλλειμμα. Πολύ ωραία το λέτε. Είναι έλλειμμα. Και είναι ένα έλλειμμα που προκύπτει από μια φαντασίωση, παιδική φαντασίωση, ότι θα είμαστε ευτυχισμένοι δίχως εμείς να παράγουμε την ευτυχία μας. Θεωρώντας ότι κάποιος άλλος θα μας ευτυχήσει, κάποιος άλλος θα μας παρέχει τη χαρά στη ζωή μας. Που πολλές φορές τον ιδρύουμε αυτόν τον άλλον με τον έρωτά μας, αλλά στην ουσία με μια ψευδή φαντασίωση ότι ο άλλος θα μας ευτυχήσει. Και τότε απογοητευόμαστε και τότε μένουμε στην έλλειψη. Αυτή η φαντασίωση είναι δημιούργημα της ζωής, είναι δημιούργημα των καταστάσεων γύρω μας? Όχι. Είναι μια παιδική αντίληψη, είναι μια παθητική στάση. Σαν να οι επισκέπτες σας είναι σημαντικοί, αλλά εμείς δεν μπορούμε να είμαστε επισκέπτες στη ζωή μας χωρίς εμείς να δημιουργούμε το περιβάλλον μέσα στο οποίο θα υπάρξουμε. Αυτό σημαίνει ότι υπάρχει βαθμός παρέμβασης, έτσι δεν είναι? Και βέβαια. Και αυτενέργειας. Και βέβαια. Και είμαστε και οι αποφάσεις μας. Δεν μπορεί να είμαστε μόνο το παρελθόν μας. Δεν μπορεί να είμαστε μόνο οι πληγές του παρελθόντος μας. Δεν μπορεί να είμαστε μόνο οι ελλείψεις που είχαμε σαν παιδιά ή το τι μας έκανε οι γονείς μας ή τι δεν μας πρόσφεραν οι γονείς μας. Είμαστε και συνειδητές αποφάσεις μας πώς εμείς οδηγούμε τα πράγματα. Δεν μπορούμε να κρυβόμαστε πάντοτε πίσω από πιθανόν πραγματικά προβλήματα, αλλά να τα λειτουργούμε ως άλοθη για να στερούμαστε. Το σημείο εκείνο που αρχίζουμε και έχουμε συναίσθηση αυτών των διαχωριστικών γραμμών, πότε θα το προσδιορίζετε? Ναι, είναι ωραίο ερώτημα. Για κάποιους γίνεται ακόμα και σε παιδική ηλικία. Κάποιοι ακόμα και σαν παιδιά
αποφάσισαν να έχουν αυτή τη συναίσθηση και να πάρουν τα πράγματα στα χέρια τους. Συνειδητοποίησαν πολύ νωρίς ότι αν οι ίδιοι δεν πάλευαν, τίποτα δεν θα υπήρχε. Και έχουμε τέτοιους ανθρώπους που ξεκίνησαν από παιδιά, όχι πάντοτε μέσα στις ευκολίες, να παίρνουν τη ζωή και να την οδηγούν και να την χαίρονται και να έχουν συναίσθηση. Και κάποιοι γερνάνε, πεθαίνουν και δεν έχουν ζήσει ποτέ αυτή την κατάσταση. Έχουν μείνει πάντοτε παραπονεμένοι και φτάνουν πια να σκορπίζουν την πίκρα τους και να δηλητηριάζουν και όλο το περιβάλλον γύρω τους. Ναι, να επιμείνω. Ο βαθμός παρέμβασης κάθε ενός από εμάς σε αυτή τη διαδικασία ποιος είναι? Φαντάζομαι ότι κανένας δεν θα επέλεγε, εάν κάνουμε αυτή την προσέγγιση και συνειδητοποιούσε τη συγκεκριμένη στάση, να είναι από αυτούς που μονίμως είναι στην άλλη πλευρά, ή όχι? Δυστυχώς όχι. Δυστυχώς όχι. Είναι ένας εθισμός πολύ σκληρότερος από ό,τι τα ναρκωτικά, από ό,τι οι χημικές ουσίες, το να γινόμαστε παρατηρητές, πικροί παρατηρητές της ζωής μας και να ρίχνουμε το φταίξιμο στους άλλους. Είναι πολύ σημαντικό να καταλάβουμε ότι η ανάληψη της ευθύνης στην αρχή μοιάζει κάτι το δύσκολο, μοιάζει κάτι το απαιτητικό. Όσο προχωράς με την ανάληψη της ευθύνης στη ζωή σου, τόσο νιώθεις πιο αυτόνομος, πιο ανεξάρτητος, αλλά τελικά γίνεται και παιχνίδι. Αντί να έχεις, όπως οι άνθρωποι γυρνάνε τα ζευγάρια και μιλάνε μόνο με γκρίνια για την κούραση της ημέρας, για τα προβλήματα που έχουν. Πολλές φορές τους λέμε που θα έρθουν για προβλήματα της οικογένειάς τους, για πρόβλημα των παιδιών, σύμπτωμα των παιδιών. Τους λέμε για αυτές τις 15 μέρες δεν θα μιλήσετε καθόλου για προβλήματα. Και σε κοιτάζουν έκπληκτοι. Λένε, δεν θα μιλάμε για προβλήματα, τι θα μιλάμε? Ούτε οικονομικά, ούτε παιδιών, ούτε... Τότε τι θέμα θα έχουμε? Λες και το μόνο πράγμα που μόλις συναντήθηκαν και βρέθηκαν στα ζευγάρια ήταν εσύ θα μου δημιουργήσεις προβλήματα και θα έχουμε να κουβεντιάζουμε. Όμως, εκτός από το να εστιάζουμε στα προβλήματα και στη κούραση εξαιτίας των προβλημάτων, ο διαφορετικός τρόπος της συναίσθησης που μιλάμε είναι ο προσανατολισμός προς τις λύσεις. Αντί δηλαδή να μένουμε στο πρόβλημα σαν κάτι που μας δυσκολεύει, έχουμε να το δούμε όπως τα μαθηματικά για αυτούς που αγαπάνε τα μαθηματικά. Που έχουν προβλήματα, που λύνουν ασκήσεις και κάποια στιγμή το κάνουν και έχουν ικανοποίηση. Δεν έχουν κούραση καθώς το κάνουν. Και είναι ένα παιχνίδι που διαρκώς γίνεται πιο συναρπαστικό. Φαντάζομαι ότι δεν αρνείστε την ύπαρξη προβλημάτων. Όχι βέβαια. Αλλά είναι συναρπαστικό το να προσανατολίζεσαι προς την επίλυσή τους και όχι προς την περιγραφή τους απλώς. Είναι ο εύκολος δρόμος το να μένουμε και να αρνούμαστε σε αυτή τη διαπίστωση? Γιατί δεν μπορώ να δεχτώ ότι είναι κατά ανάγκη και ο βολικός δρόμος. Όχι. Είναι βολικός με την έννοια ακριβώς αυτό που σημαίνει το βόλεμα, που μοιάζει στην αρχή ελκυστικό, έχει λιγότερο κόστος, αλλά στη συνέχεια καλείσαι να πληρώσει πολύ περισσότερα. Το βόλεμα είναι εκεί που στην αρχή μοιάζει εύκολο, αλλά στο τέλος είναι βαρετό και κουραστικό και σου δημιουργεί εγκλωβισμό. Το απαιτητικό είναι που τελικά μπορεί να είναι πιο συναρπαστικό. Και γι' αυτό το συναρπαστικό είναι το ερωτικό στοιχείο που προκύπτει όταν προσανατολιζόμαστε προς την επίλυση των προβλημάτων και όχι προς την απλή περιγραφή των προβλημάτων. Αν καταλαβαίνω καλά, είναι εύκολο να μεταθέτουμε στους άλλους την ευθύνη για όλο αυτό που περιγράφεται σαν πρόβλημα. Έτσι. Έτσι. Είτε είμαστε σαν παιδιά που μας φταίνουν οι γονείς μας, είτε σαν γονείς που μας φταίνουν τα παιδιά μας. Είτε σαν άντρες που μπορούν να λέμε για τις γυναίκες μας ότι δεν καταλαβαίνουν, είτε σαν τις γυναίκες που λένε ότι οι άντρες τους δεν τους καταλαβαίνουν. Πάντοτε κάποιος άλλος να φταίει. Αλλά αυτό είναι πολύ λίγο, γι' αυτό είναι κακό. Αυτό σημαίνει αυτόματα ότι και η προσέγγιση έβρεσης λύσης μεταφέρεται ως ευθύνη του άλλου.
στον άλλο. Ναι. Και γι' αυτό τούτη στιγμή, όταν πηγαίνει με αυτόν τον τρόπο κανείς, καταγράφει τον εαυτό του και στις συντροφικές σχέσεις σαν το μισό που ζητάει τη συγκάλυψη του άλλου μισού, που περιμένει από τον άλλο να του καλύψει τα κενά. Δεν είναι έτσι. Όχι βέβαια. Είμαστε ολόκληροι. Τι θεωρία είναι η πλατωνική, αν θέλετε? Η πλατωνική. Είμαστε ολόκληρες προσωπικότητες που δικαιούμαστε να υπερασπιζόμαστε τη χαρά της δικής μας ζωής και της δικής μας ευθύνης ως προς τη ζωή, και η συντροφική σχέση αξίζει να έχει σύντροφο στη ζωή σου, σύντροφο ζωής, γιατί με αυτόν μπορεί να πας πιο πέρα, όχι γιατί σου καλύπτει τα κενά, γιατί μπορεί να μοιραστείς και τις ομορφιές που μπορεί να πετυχαίνεις, που διαφορετικά δεν θα μπορούσες. Και γι' αυτό είναι οι καλοί φίλοι, δεν είναι απλώς τα δύσκολα. Οι καλοί φίλοι είναι όχι αυτοί που θα αντέξουν τη δύσκολη στιγμή σου. Οι καλοί φίλοι είναι αυτοί που θα αντέξουν τις επιτυχίες σου, που θα μπορούν να μοιραστούν τη χαρά σου. Αυτή είναι πολύτιμη. Αυτός ο τρόπος προσέγγισης προφανώς φέρνει σε αντιπαράθεση μια σειρά αποστάσεις ζωής. Εάν ξεκινήσουμε από την πλατωνική παραδοχή, η οποία, ξαναλέω, είναι αυτή που μέσα από τις πολλές δομές διαχέεται, βασίζεται στο ότι μισό και άλλο μισό κάνουν το ολόκληρο. Όχι. Το μισό και άλλο μισό στην πραγματικότητα δεν κάνει το ολόκληρο. Κάνει μείον από το μισό που ξεκινήσαμε. Το μισό που είναι ανάπηρο, που είναι ανεπαρκές, που έχει ελλείψεις και το θεωρεί δικαίωμά του και η κατάκτησή του να είναι έτσι, και που προσβλέπει στο μέλλον με αντίστοιχο τρόπο ότι έτσι θα είναι πάντοτε, δεν θα γίνει ποτέ ολόκληρο. Δεν θα μπορέσει ποτέ να έχει τη χαρά, την ικανοποίηση ότι τα βγάζει πέρα. Δύο συνέτεροι που κανείς δεν ξέρει καλά τη δουλειά, δεν θα πάει καλά η επιχείρησή τους, που ο ένας θα περιμένει τη συμπλήρωση από τον άλλον. Χρειάζεται και οι δύο να βάλουν κάτι και να είναι αυτό που θα παράγουν κάτι πολύ περισσότερο από ό,τι είναι το άθροισμά τους. Και γιατί να μην βάλει ο ένας αυτό που λείπει στον άλλο? Γιατί αυτό έχει ημερομηνία λήξης. Δεν ξέρω αν σε ακούγεται απλοϊκό δηλαδή. Αλλά... Μια χαρά, είναι συνηθισμένο λάθος, αλλά είναι εκεί που τελικά όμως απογοητευόμαστε, γιατί αυτό που περιμένουμε από τον άλλον δεν θα έρθει ποτέ. Και δεν θα έρθει ποτέ ακριβώς όπως θα το θέλαμε. Γιατί μπαίνουμε με τη μορφή της φαντασίωσης. Μπαίνουμε, γι' αυτό κινδυνεύουμε να ερωτευόμαστε από τασίες, και όταν ερχόμαστε στην κοντινότητα να χάνεται αυτή η ερωτικότητα. Να χάνεται μες στην καθημερινότητα. Ενώ αν έχεις δίπλα σου σύντροφο ζωής που τα καταφέρνει, είναι όλο και πιο πολύ ερωτεύσιμος. Να βλέπεις ότι ο σύντροφός σου αυτό που κάνει, δεν έχει σημασία το τι, μπορεί και το χαίρεται, μπορεί και εμπνέεται. Αν βλέπεις την γυναίκα σου να μαγειρεύει, αλλά όχι να το κάνει σαν καθήκον για να σου καλύψει τις ανάγκες του φαγητού, αλλά το κάνει σαν να έχει σκηνογραφία, να έχει παιχνίδι, να έχει μουσική το φαγητό της, τότε αυτό είναι κάτι συγκλονιστικό που ζεις και είναι ερωτεύσιμη, όχι επειδή σου καλύπτει τις ανάγκες, αλλά επειδή σε εμπνέει και σου δίνει και δυνατότητες άλλες. Το ίδιο και από την άλλη μεριά. Πόσο κοντά στην πραγματικότητα είναι μια τέτοια προσέγγιση? 100%. 100% αν τη ζει. Και 0% εάν δεν το πιστεύει και δεν το υπερασπίζεται. Ό,τι δεν πιστεύουμε ότι υπάρχει, δεν θα το ζήσουμε ποτέ. Είναι σίγουρο. Αν πούμε ότι αυτό είναι οι θεωρίες, ωραίες θεωρίες, αλλά δεν εφαρμόζονται στην πράξη, δεν θα το ζήσουμε ποτέ. Ας μείνουμε στην πίκα. Θα έχουμε δουλειά. Έτσι. Αυτό όμως που βλέπουμε είναι ότι σήμερα την ίδια ώρα που πολλοί μέσα στη σημερινή ελληνική πραγματικότητα, που υπάρχουν δυσκολίες και που δύσκολα τα βγάζουν πέρα οι άνθρωποι, ταυτόχρονα όμως έχουμε ανθρώπους, νέους ανθρώπους, που είναι αποφασισμένοι να ζήσουν κάτι καλύτερο. Και το βλέπουμε. Παρά τις ελλείψεις τους, αυτό που περιγράφω δεν απαιτεί τέλειους ολοκληρωμένους ανθρώπους. Γιατί τότε δεν θα υπήρχε και δουλειά να γίνει μέσα στα διάβα της ζωής.
είναι αυτό το οποίο δικαιούμαστε να έχουμε μέσα σε μια διεργασία, σε ένα process διεργασιών που προχωράμε στη ζωή μας. Όχι σαν κάτι ένα τελειωμένο. Ξέρετε, νομίζω ότι συνεχίζει να υπάρχει ένα σημείο που για μένα είναι ερωτηματικό. Δηλαδή, κάποιος, έχω την αίσθηση ότι πρέπει να μάθει να έχει αυτό τον τρόπο και αυτή τη στάση. Και είναι αυτό με το οποίο θέλω να επανέλθουμε μετά από ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα. Το τελευταίο του βιβλίο ξεκινήσαμε από το τίποτα, μάλλον από το πιο δύσκολο κομμάτι, και να επανέλθουμε από εκεί που μείναμε. Ποιος είναι εκείνος ο τρόπος, ο μηχανισμός που στην ουσία μαθαίνουμε να έχουμε την στάση ζωής που μας περιγράψετε? Ναι. Πολύ συμπλοκό ερώτημα, γιατί δεν είναι μόνο ένας ο τρόπος. Μαθαίνετε, δηλαδή. Μαθαίνετε μέσα από ανθρώπους, μέσα από σχέσεις με ανθρώπους που οι ίδιοι ζουν έτσι. Μέσα από ηλικιωμένους ανθρώπους που αντί για να σου περιγράφουν πόσο είναι η πίεσή τους, πόσο η χολυστερίνη τους και πόσο είναι τα αρθρωτικά τους, έχουν να δίνουν ευχές στους νεότερους. Και οι ευχές κάποιων ηλικιωμένων είναι ακριβώς ένας τρόπος που δίδει ερωτικότητα στην υπόλοιπη ζωή, γιατί καταφάσκει στη ζωή. Προσφέρεται αυτή και μαθαίνεται μέσα από τη σχέση με ανθρώπους που υπήρξαν σημαντικοί στη ζωή μας, που μπορεί να μην είχαν αξιώματα, που να μην φαινόντουσαν σημαντικοί, αλλά μπορούσαν το κάθε τι να το προσφέρουν όμορφα. Μαθαίνεται μέσα από το γυναίκα που φροντίζει τα λουλούδια της και την ώρα που τα ποτίζει είναι πολύ ελκυστική, γιατί εκείνη την ώρα δεν κάνει μια δουλειά, αλλά βιώνει κάτι πολύ όμορφο. Προσφέρεται από τους ανθρώπους που εργάζονται και που δεν είναι μόνο τα χρήματα που αποσκοπούν, αλλά από αυτή την έννοια της δημιουργίας που υπηρετούν. Μαθαίνετε σε φιλίες που έχουν εγκυρότητα. Μαθαίνετε, εάν το επιθυμούμε, και με τους ανθρώπους, τους συντρόφους που ερωτευόμαστε, γιατί έχουν μέσα από τη διαφορετικότητά τους, που μας δυσκολεύει η διαφορετικότητά τους, ταυτόχρονα μας προσφέρει και τη δυνατότητα, πολλές φορές αν επιλέξουμε έτσι, να έχουμε ανθρώπους που μας μαθαίνουν και άλλους τρόπους να υπάρχουμε και να ζούμε, αν το επιτρέψουμε. Επομένως, δεν θα είναι μέσα στα σχολεία, μέσα στα θρανία ή πολλές φορές μόνο μέσα στα βιβλία ο τρόπος που μαθαίνετε, αλλά μαθαίνετε μέσα από σχέση. Μαθαίνετε μέσα από σχέση που περικλεί άλλους ανθρώπους που ζουν με αντίστοιχο τρόπο. Μπορούσε κάποιος να σας πει, αυτό σημαίνει ότι είναι θέμα σύμπτωσης τελικά ποια στάση θα υιοθετήσουμε? Γιατί όλο αυτό που το περιγράψετε έχει στοιχεία μη δομημένων καταστάσεων. Έτσι ακριβώς, ωραίο το πηγαίνετε, αλλά ταυτόχρονα έχει και αποφάσεις και μαθαίνετε και μέσα από ελλείψεις, από την κατανόηση των ελλείψεών μας. Μαθαίνετε και μέσα στη σχέση με έναν γονιό που δεν ήξερε να αγαπάει και ταλαιπωριόταν ο ίδιος και ταλαιπωρούσε και τα παιδιά του. Και εκεί είναι που κάποιος μπορεί να ορκιστεί ότι θα πάει εντελώς αντίθετα. Και μαθαίνετε και με αυτόν τον τρόπο, που είναι πόδινος, σκληρός, αλλά που είναι και αποφασιστικός και τηρείται. Γιατί οι όρκοι που συμβαίνουν στην παιδική ηλικία τηρούνται για πάντα. Άρα έχουμε και μέσα από θετικές σχέσεις που μπορούμε να δούμε αυτόν τον ερωτικό τρόπο ζωής, αλλά και μέσα από αρνητικά βιώματα τα οποία μας κάνουν να αναζητούμε.
και όταν οι αναζητητές στη ζωή βρίσκουν και μπορεί να βρίσκουν και καινούργια πράγματα τα οποία δεν υπήρχαν πριν. Η κοινωνία, το λέω έτσι με μια γενικότητα, διότι ξέρετε, θα μπορούσε κάποιος να σας πει το εξής, ότι δεν υπάρχουν πολλά σημεία να διαφωνήσει κάποιος σε μια τέτοιου τύπου προσέγγιση, η οποία έχει πολλά στοιχεία ιδανικά. Το τι γίνεται γύρω μας όμως μας αφήνει, Ναι. ή πώς μπορεί να το αφήσουμε να μας αφήσει. Αν σκεφτείτε ότι εγώ ως κλινικός θεραπευτής, ως κλινικός γιατρός, ψυχίατρος, ζω και έχω ζήσει μέσα στις πάνω από 110.000 ώρες ψυχοθεραπείας που έχω δουλέψει, οποιαδήποτε τραγική, αρνητική, παθολογική κατάσταση, άρα δεν μιλάω το ιδανικό μη γνωρίζοντας την αρνητική πλευρά. Μάλλον αφού έχω μπει στη ζωή τόσων ανθρώπων, τόσων ζευγαριών, τόσων οικογενειών, δεν υπάρχει παθολογική κατάσταση που να μην την έχω ζήσει, να μην την έχω εμπειρία. Αλλά αυτό είναι η μια πλευρά. Και αν μείνουμε απλώς και ειδικοί, και αυτό είναι που εκπαιδεύουμε εμείς τους ειδικούς που στη ψυχοθεραπεία, να φροντίζουν τους ανθρώπους να πάνε πιο πέρα. Όχι απλώς να καλύψουν τα συμπτώματα, τα αρνητικά συμπτώματα που έχουν στη ζωή τους από μια δυσλειτουργική ζωή. Και δεν μιλάμε για ιδανικό ή για σωστό, μιλάμε για λειτουργικές ή δυσλειτουργικές καταστάσεις. Και άρα ψάχνουμε το λειτουργικό, ψάχνουμε τη λειτουργικότητα. Αν θέλετε, όπως στα κομπιούτερ, έχουμε να κάνουμε διαρκώς update, να παράγουμε νέο λογισμικό, να ψάχνουμε να βρούμε τις νέες λύσεις, καθώς τα πράγματα γίνονται πιο σύμπλοκα. Επομένως, έχουμε διαρκώς να κάνουμε νέες εκδόσεις λογισμικού στη ζωή μας για να είναι συμβατές με τα νέα δεδομένα. Η κοινωνία σήμερα επιτρέπει κάτι πάρα πολύ καλό. Επιτρέπει την ελευθερία. Επιτρέπει το να δυστυχήσεις και να μην ασχοληθεί κανείς μαζί σου. Επιτρέπει μέσα στην πολυπολιτισμικότητα και στο μεταμοντερνισμό όλες τις απόψεις, όλες τις πλευρές, όλες τις παθολογίες χωρίς να τις κατηγορεί. Πιο παλιά σε κλειστές κοινωνίες υπήρχε κριτική σε όποιον ξέφευγε. Ξέρετε, έχω την αίσθηση ότι αυτό αποτελεί πεδίο διπλής ανάγνωσης. Σωστά. Δηλαδή, παλιότερα ξεκινάγαμε το δεδομένο ότι όλα όσα περιγράψετε ήταν απαγορευμένη ζώνη. Στη δημόσια σφαίρα τα ίδια πράγματα σήμερα είναι διαχειρίσιμα θέματα. Έχω όμως την αίσθηση ότι παραμένουν σε μια γκρίζα ζώνη πολλά από αυτά στο πεδίο που αφορούν τον κάθε ένα από εμάς. Στο δημόσιο λόγο μπορούμε να αποδεχόμαστε τις διαφορετικότητες, να αποδεχόμαστε μια σειρά θέματα που έχουν να κάνουν με την διαχείριση των ανθρώπων και την ψυχή τους. Όταν όμως όλα αυτά αρχίζουν και μας πλησιάζουν ή πλησιάζουν τον καθένα από εμάς, δεν ξέρω κατά πόσο ουσιαστικά έχουν αλλάξει και σε σχέση με τη στάση της κοινωνίας, αλλά και σε σχέση με το κατά πόσο καθένας από εμάς έχει αλλάξει τον τρόπο διαχείρισής τους στο βαθμό που θέλουμε να λέμε. Και εδώ θέλω την εμπειρία των πολλών ωρών. Ναι. Ισχύει αυτό που λέτε. Βέβαια, όσο προχωράμε σε μεγαλύτερες κοινωνίες, αυτό είναι λιγότερο. Υπάρχει μεγαλύτερος βαθμός ελευθερίας, αλλά ταυτόχρονα και εγκατάλειψης. Γι' αυτό έχουμε μια διαφορετική μορφή κατάθλιψης, υπαρξιακής κατάθλιψης πια στις μεγαλοπόλεις ή στις σύγχρονες δυτικές κοινωνίες, καθώς έχει πάυσει η ενασχόληση της μικροκοινωνίας με τον καθένα. Δεν υπάρχει κουτσομπολιό, δεν υπάρχει κριτική, αλλά δεν υπάρχει και ενδιαφέρον. Και είναι μόνοι τους οι άνθρωποι. Στην ουσία είναι όμως το ίδιο πράγμα με μια άλλη όψη. Έτσι, δηλαδή, όσον αφορά τη μονάδα που βιώνει κάθε ένα από τα διάφορα θέματα μπορούμε να θέσουμε στο τραπέζι. Σήμερα μπαίνει το πρόβλημα
αφού είμαστε μόνοι, αν το πάρουμε δεδομένο, μπαίνει ποια δίχτυα εμείς θα δημιουργήσουμε. Δεν είναι το δικολόι, το σόι που υπάρχει από μόνο του και το οποίο κατήφθηνε κάποια πράγματα πριν και διαμόρφωνε τους ανθρώπους και τις καταστάσεις και ήταν μια κοινωνία πολύ πιο σκληρή από ό,τι ήταν η ευρύτερη κοινωνία. Αλλά σήμερα πάμε στα δίχτυα που δημιουργούμε μόνοι μας οι άνθρωποι. Και αυτό είναι το ενδιαφέρον. Σήμερα η αγάπη δεν είναι μια ηθική επιταγή, μια εντολή ηθική που πρέπει να εκτελέσουμε. Είναι ένα δικαίωμα που έχουμε. Τι εννοώ? Σήμερα ξέρουμε ότι αν έχεις ένα κομπιούτερ, όσο μεγάλος και να είναι ο σκληρός δίσκος, πόσο θα φτάνει, σε τέρα, τόσο θα είναι. Πιο πολύ δεν είναι. Αλλά είναι περιορισμένος. Αν μπούμε στο ίντερνετ, το δίκτυο, ο χώρος που έχουμε, πόσος είναι? Μεγάλος, αλλά άπειρος πια, πρακτικά. Αυτό είναι το δίκτυο που δημιουργούμε όταν υπάρχουν αγαπητικές σχέσεις. Πια δεν είμαστε μόνο ο σκληρός μας δίσκος, είναι η δυνατότητα να αξιοποιούμε και τους άλλους. Με αναγκάζεται να αναστρέψω το ερώτημα. Είναι θέμα ποσότητας ή ποιότητας? Δηλαδή, απ' τη μία νομίζουμε ότι απελευθερωνόμαστε ανοίγοντας, αλλά τελικά αυτό είναι το θέμα. Αν ξαναγυρίσω πάλι στο εγώ, ή κατά πόσο έχω βρει και έχω χτίσει εκείνα τα δίκτυα με έναν ή περισσότερους που μου δίνουν αυτό το οποίο περιγράψατε στην αρχή. Αυτό το άνοιγμα εγώ δεν το είπα σε επίπεδο ποσοτικό, μπορεί να έχει ποσοτικά μεγέθη, αλλά είναι ποιοτικό. Αν το δούμε στις σεξουαλικές ερωτικές σχέσεις, αν είναι απλώς άνοιγμα χωρίς όρους και είναι ποσοτικό, τότε δεν έχεις τίποτα. Αυτό το έχουμε κατακτήσει, αναλογικά τουλάχιστον. Ναι, όχι, τότε μπορεί να έχεις 100 σεξουαλικούς συντρόφους να έχεις ζήσει, αλλά δεν έχεις κανένα. Δεν υπάρχει τίποτα. Δεν έχει σχετιστεί ουσιαστικά. Έχει μείνει ένα νούμερο το οποίο πια δεν λέει τίποτα. Που κάθε φορά όλο και λιγότερα έχεις να επενδύσεις, ναι, να μοιραστείς. Άρα, αν μιλήσουμε με αυτόν τον τρόπο το άνοιγμα σε αριθμό, τότε μένει ένα τίποτα. Εάν μιλήσουμε όμως με το άνοιγμα των ουσιαστικών σχέσεων, τότε η σχέση με τον άλλον ανοίγει και το πεδίο. Δηλαδή, μια ερωτική συντροφική σχέση ζωής τελικά σου ανοίγει το πεδίο και το δικό σου. Δεν είναι το άθεσμά τους, των δύο σκληρών δίσκων, αλλά ανοίγει και νέες δυνατότητες. Είναι το ίδιο όπως ο εγκέφαλος που λειτουργεί με τις συνάψεις, που πια κάνοντας τις συνδέσεις στις συνάψεις, στον ίδιο χώρο πολλαπλασιάζονται οι δυνατότητες της επεξεργασίας. Για πολλά χρόνια, τουλάχιστον στο επίπεδο των κοινωνιών και όχι τόσο της επιστήμης, υπήρχε αυτή η αντιπαράθεση σε σχέση με την ποσότητα των σεξουαλικών σχέσεων. Κατά πόσο είναι κοντά ή μακριά? Να πάρουμε το αντιπαράδειγμα, ας πούμε. Το κλειστό μοντέλο των κοινωνιών με την μία σχέση μια ζωής, σε σχέση με το κατά πόσο τελικά κανείς μπορεί να καλύψει το ποιοτικό στοιχείο που περιγράφεται. Δεν το καλύπτει ποτέ αν είναι μια κλειστή σχέση. Εκεί δεν υπάρχει σχέση. Μια διάδα κλειστή δεν έχει ζωή. Αν δεν έχει κάτι έξω από αυτήν και πέρα από αυτήν, τότε πηγαίνουμε σε μια διπλή ατομικότητα. Ένα κλειστό σύστημα. Τα κλειστά συστήματα είναι πάντοτε νεκρά. Δεν τροφοδοτούνται, δεν ανανεώνονται, δεν προχωρούν. Ένα ζευγάρι που θα κλειστεί στον έρωτά του, στη σχέση του και δεν θα ανοίξει προς κάτι που θα υπερβαίνει την ύπαρξή του, θα έχει τέλος. Και όσο και να καταναλώσουν τα μεταξύ τους, κάποια στιγμή θα υπάρχει τέλος. Άρα αυτό που είναι πολύ σημαντικό είναι τα ζευγάρια, για να έχουν σχέση μια ζωής, είναι να μην είναι ίδιοι. Χρειάζεται τροφοδοσία ο έρωτας. Χρειάζεται
χρόνο, χρειάζεται ενέργεια, χρειάζεται χώρο. Αν πιάσουμε και βάλουμε ένα ζωντανό λουλούδι, το καλύτερο λουλούδι, μέσα σε ένα ντουλάπι, τότε αυτό το λουλούδι θα έχει μια σίγουρη κατάληξη να μαραθεί. Δεν θα έχει αέρα, δεν θα έχει νερό, δεν θα έχει ήλιο, φως. Μια σχέση, όποια και να είναι αυτή, αν δεν ανανεώνεται, αν ο κάθε σύντροφος δεν ανανεώνεται, αν δεν προχωράει, δεν αναπτύσσεται, δεν παράγει και καινούργια παιδεία, και αν και η σχέση δεν αλληλοτροφοδοτείται διαρκώς, τότε θα έχει μοιραία κατάληξη. Και αν δεν ήσουν με αυτόν τον σύντροφο και ήσουν με κάποιον άλλον, πάλι την ίδια μοιραία κατάληξη θα έχει. Να ρωτήσω, μοιραία κατάληξη είναι το να διαπιστώσεις τον αδιέξοδο ή να τρέξει ο χρόνος και να μην καταλάβεις ποτέ το αδιέξοδο? Το ίδιο το αδιέξοδο δηλαδή. Που το κατανοείς ή δεν το κατανοείς. Που το περιγράφεις ως προς αυτό που είναι. Γιατί το αδιέξοδο είναι θάνατος. Είναι πάλι ξαναρχόμαστε στο τίποτα. Εκεί δηλαδή, έχουμε αφήσει έτσι και ως τον έρωτα σε κρεμότητα. Είναι εκεί που πάλι πηγαίνουμε και θεωρούμε δεδομένο ότι ο έρωτας, η σχέση, είναι σαν να είναι ένα λεωφορείο, ένα τρένο, ένα πλοίο που μπαίνουμε και θα μας πάει από μόνο του. Δεν μας πηγαίνει πουθενά. Είναι κάτι που είναι εργαλείο το οποίο εμείς χρησιμοποιούμε, με το οποίο εμείς θα παράγουμε. Όχι αυτό από μόνο του, επειδή θα μπούμε μέσα θα μας οδηγήσει. Πόσο ρεαλιστικό είναι σε ένα τέτοιο παιχνίδι, σε μια τέτοια, επιτρέψτε μου διαπάλι, το να αφήσει το εγώ το χώρο για να αναπτυχθεί αυτός ο τρόπος? Δεν είπα αυτό, είπατε στερεότυπο που οδηγεί στο θάνατο. Εγώ είπα και την ανάπτυξη του καθενός συντρόφου. Δεν είπα να αφαιθεί το εγώ. Είπα ο καθένας το εγώ του να το προχωρήσει, τον εαυτό του να τον αναπτύξει. Δεν είπα να τον περιορίσει για χάρη του εμείς. Δεν είπα ότι είμαστε μισά και θα πρέπει. Αυτή είναι και η διαφορετική προσέγγιση σχέση με το πλατωνικό μοντέλο. Έτσι. Επομένως δεν είναι κάτι ο εαυτός μας που θα πρέπει αυτό που λέγανε οι παλαιοί, αμοιβαίους συμβάσιμος, για να μπορούμε να υπάρχουμε σαν ζευγάρι. Να το πω και να μου πείτε αν το καταλαβαίνω. Ναι. Δεν είναι βήματα προς τα πίσω στην ουσία στο εγώ, είναι βήματα προς τα μπροστά. Σαφέστατα ναι. Γιατί ο εαυτός μας είναι σημαντικό, είμαστε εμείς. Δεν μπορούμε να τον υποτιμάμε, δεν μπορούμε να τον παραμερίζουμε, δεν μπορούμε να μην τον φροντίζουμε και να είμαστε καλά. Η σχέση είναι κάτι που μας προσφέρει επιπλέον από αυτά που θα μπορούσαμε εμείς να πετύχουμε. Δεν είναι για να μας καλύψει αυτά που θα μπορούσαμε εμείς να κάνουμε, να παραιτηθούμε για τη σχέση. Τι σημαίνει αυτό? Είμαστε διαφορετικοί. Μέσα στα ζευγάρια που έρχονται για θεραπεία έχουν πρόβλημα γιατί βλέπουν τη διαφορετικότητα σαν πρόβλημα. Γιατί βλέπουν τη διαφορετικότητα σαν κάτι που δεν θα έπρεπε να υπήρχε στη ζωή τους. Που ο άλλος θα έπρεπε να ταυτιστεί μαζί τους. Αλλά αυτό σημαίνει ότι χάνουν τον εαυτό τους που ο άλλος αντιστέκεται και επομένως γίνονται διενέξεις. Αλλά η διαφορετικότητα είναι ένας εμπλουτισμός. Αν ο σύντροφός μου έχει διαφορετική στάση ως προς κάποια θέματα που εγώ έχω, είναι τελικά ελκυστικό και θα με πάει πιο πέρα αν τον εμπιστεύομαι, γιατί θα μου δώσει και νέες δυνατότητες. Αυτό το δούμε στο θέμα των παιδιών. Τα παιδιά που έχουν και πατέρα και μητέρα, που έχουν διαφορετική στάση στα ίδια θέματα. Στο αν θα διαβάσουν, πότε θα διαβάσουν, ή πού θα πάνε η εκδρομή, ή δεν θα πάνε, ή τι θα γίνει. Με τη μικρή διαφορετικότητα τη στάση του πατέρα από τη μητέρα, τα παιδιά κερδίζουν. Γιατί ξέρουν ότι θα πάρουν και το όριο και την ελευθερία. Επομένως, αυτό που μοιάζει σαν πρόβλημα, τελικά είναι ένας εμπλουτισμός. Είναι δύσκολο, νομίζω, και καλείστε να το επιβεβαιώσετε ή να το διαψεύσετε, το να υιοθετήσουμε αυτή την στάση αποδοχής της διαφορετικότητας και κυρίως, επιτρέψτε μου, το να απορρευτούμε αποδεχόμενοι τη διαφορετικότητα, γιατί έχω την αίσθηση ότι
τις κοινωνίες που ζούμε, στις σύγχρονες δυτικές κοινωνίες, λεκτικά τουλάχιστον, έχουμε κάνει αυτή την υπέρβαση σε σχέση με πριν από 30 ή 40 χρόνια, έτσι δεν είναι? Ναι. Ξέρετε κάτι, είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο. Αλλά το να μην εμπλουτίζεσαι, να μην επιτρέπεις αυτό και να μην το αξιοποιείς, είναι ανόητο. Έχεις ένα πλούτο τον οποίο δεν αξιοποιείς. Δεν είναι ανόητο. Δεν είναι ανόητο κανείς να κλείνεται μόνο και να ξοδεύει ατέλειωτη ενέργεια για να τσακώνονται τα ζευγάρια ποιος έχει δίκιο και όχι πώς θα μπορέσουν να παράγουν λύσεις που θα έχει αξιοποιήσει και των δύο. Μα είμαστε στη τηλεόραση, κοιτάξτε πόσα εύκολα σύριαλ μένουν σε εύκολες ατάκες που εξακοντίζει ο ένας τον άλλον. Πόσο πετάνε τη μιζέρια, τη δυστυχία ο ένας τον άλλον με ατάκες πικρές. Μπορεί να είναι όμορφα πρόσωπα, νεανικά πρόσωπα, αλλά να μην έχουν χαρά. Όταν γνωρίζονται να είναι ελκυστικά, είναι όμως αλλά ταύτιση. μετά... Έχω την αίσθηση ότι είναι ταύτιση με ρόλους. Έτσι. Αλλά όταν είμαστε... Η ταύτισή τους και η ταύτισή μας. Ωραίο αυτό που λέτε, η ρόλη. Αλλά η ρόλη είναι η στέρηση της ελευθερίας μας. Ο ρόλος που μπήκαμε, να είμαστε ή τα μικρά παιδιά ή τα μεγάλα παιδιά, να είμαστε ή συντηρητικοί ή φιλελεύθεροι, να είμαστε αυτοί που αναλαμβάνουν τις ευθύνες ή αυτοί που δεν αναλαμβάνουν τις ευθύνες. Αυτά είναι ρόλοι. Και αυτό είναι ανελευθερία από την οποία προερχόμαστε. Θα επανέλθουμε γιατί ανοίγουμε ένα μεγάλο κομμάτι και εγώ θέλω να επιμείνω λίγο και θέλω λίγο να σας ακούσω σε σχέση με τη διαχείριση όλων αυτών των θεμάτων, με την κοινωνία που υπάρχει δίπλα, με μια κοινωνία που μας δημιουργεί και πιθανά να παράγει θέματα, στερεότυπα, αλλά και προβλήματα καθημερινότητας. Πάμε πάλι σε διαφημιστικό διάλειμμα και επανερχόμαστε. Το τελευταίο του βιβλίο «Έρωτας ή τίποτα», παιδοψυχίατρος. Να το πάμε πολύ πίσω. Είχαμε μείνει εκεί που αρχίσαμε να μιλάμε λίγο για την διαμόρφωση των ρόλων. Πότε ξεκινάει αυτή η διαμόρφωση? Και το λέω για να σας προκαλέσω λίγο ακόμα. Έχω την αίσθηση ότι κάνουμε μια σειρά από διαπιστώσεις που τελικά μπορεί να έρθει κάποιος να κρίνει εκ του αποτελέσματος μιας ζωής και να θέλει να παρέμβει. Νομίζω ότι έχει ενδιαφέρον να δούμε, μπορούμε να αποφύγουμε την ανάγκη να φτάσουμε στην βοήθεια ενός ειδικού που θα μας κάνει τη διαπίστωση ότι κάτι δεν έχουμε διαχειριστεί σωστά. Ναι. Ή είναι θέμα σύντοσης? Το καλό που είναι ότι στόχος μας είναι πραγματικά να μην χρειάζεται να φτάνουμε στον ειδικό για προβλήματα. Όλοι οι ψυχίατροι αυτό λέτε. Για ανάπτυξη. Ναι. Θέλετε να σας πω κάτι? Και όταν νιώθεις σιγουριά ως προς αυτό που κάνεις και αν νιώθεις ότι μπορεί να προσφέρεις και κάτι παραπάνω από ότι τη διαχείριση κάποιων συμπτωμάτων, τότε μπορείς να το λες. Ερχόμαστε λοιπόν για τους ρόλους και πώς διαμορφώνονται και πότε. Υπάρχει η κλασική φροηδική υπόθεση ότι τα 5 πρώτα χρόνια ζωής είναι σημαντικά γιατί διαμορφώνεται η προσωπικότητα. Πια η δική μου εμπειρία, αυτό που υπερασπίζομαι και μέσα στο βιβλίο το «Έρωτας τίποτα», είναι ότι κάποιοι ρόλοι για μας περιμένουν πριν τη γέννησή μας, πριν υπάρξουμε. Το ζευγάρι των γονιών, το συμβόλαιο που φτιάχνει, το πώς περιμένει ένα παιδί ή όχι, τι είδους σχέση έχει πριν, πώς είναι η συντροφικότητά τους, αν το παιδί θα είναι αποτέλεσμα του έρωτά τους στις σχέσεις τους ή αν θα έρχεται να καλύψει τα ελλείμματά τους, ήδη διαμορφώνει όρους, προϋποθέσεις για ρόλο που θα έχει το παιδί μετά.
Η σειρά γέννησης προϋπάρχει πριν υπάρξουμε. Είναι δοσμένα τα στοιχεία. Η ευρύτερη κοινωνία ή η εποχή που θα γεννηθούμε ή θα υπάρξουμε μας διαμορφώνουν κι άλλο. Άρα ξεκινάμε από συνθήκες μη ελευθερίας, με πολλά δοσμένα στοιχεία έξω από μας. Δεν είμαστε λευκά χαρτιά που θα γραφτούμε. Είμαστε με πολλά στοιχεία δοσμένα έξω από μας, και το περιπετειώδες παιχνίδι της ζωής είναι να παράγουμε ελευθερία, να πάμε πιο μπροστά από τα δεδομένα μας, να μην μείνουμε μόνο στους ρόλους μας, αλλά να μπορέσουμε να τους υπερβούμε, αξιοποιώντας και τα στοιχεία που είχαμε. Επομένως, αν καταλαβαίνω καλά, στην ουσία διαφωνείτε με τη λογική του λευκού χαρτιού. Γραμμένο είναι το χαρτί και πρέπει απλά να τραβάμε γραμμές και να σβήνουμε και να γράφουμε ή να διαφοροποιούμε τα γραμμένα. Έτσι να τα αξιοποιούμε, να κάνουμε τις σημειώσεις μας, τις υπογραμμίσεις μας και να αξιοποιούμε και αυτά τα οποία... Ακόμα και σε αυτή τη λογική, λοιπόν, η διαδικασία με την οποία φτιάχνουμε τις σημειώσεις ή που κάνουμε τις υπογραμμίσεις ή που, αν θέλετε, συντάσσουμε το ατομικό συμβόλαιο ζωής, ποια είναι? Ή ποιο είναι πλέον από την εμπειρία το ιδανικό μοντέλο, αν θέλετε? Το μοντέλο είναι να προχωρεί κανείς το να έχει νόημα η ζωή του. Αυτό που έχουμε να αναρωτηθούμε είναι αν είμαστε ατομικές υπάρξεις που θα έχουμε ημερομηνία λήξης, που θα έχουμε το πεπερασμένο και το φθαρτό, ή αν είμαστε πρόσωπα σε μια σκυταλοδρομία ζωής που κάθε ένας μας κερδίζει από οτιδήποτε υπάρχει δίπλα του και μπορεί να το αξιοποιεί. Αυτό που έλεγα πριν με το θέμα του ίντερνετ, το ότι είμαστε δίκτυο. Άρα, αν μιλήσουμε για ατομικότητες, είναι φθαρτές. Αν μιλήσουμε για κοινότητα προσώπων, τότε μπορούμε να υπερβαίνουμε τις ατομικότητές μας. Και τότε δεν θα φτάσουμε στο τέλος εμείς. Το τέλος μας δεν θα είναι τέλος ζωής, αλλά θα υπάρχει τέλος με διαφορετικό τρόπο, με το αρχαιοελληνικό, του σκοπού. Τέλος, παλιοί λέγανε το σκοπό, το νόημα. Άρα η δυνατότητα να υπάρχουμε διαφορετικά είναι με το τι σκοπό έχουμε τη ζωή μας, πώς την νοηματοδοτούμε. Η στάση που αναπτύσσουμε σε σχέση με ένα από τα κρίσιμα, νομίζω, θεωρήματα, την πίστη στα θεία ή τη μη πίστη, σε ποιο βαθμό επηρεάζει? Είναι πολύ σημαντικό ερώτημα και έχουμε να φύγουμε από τις εύκολες διακρίσεις. Έχουμε να καταλάβουμε ότι η θρησκεία και οι θρησκείες είναι ανθρώπινα κατασκευάσματα. Απέναντι στο χάος και στο φόβο που έχουμε απέναντι στην ύπαρξη, στην φθορά μας, στο τέλος μας, στο θάνατό μας, επομένως κάπου πρέπει να πιαστούμε για να υπάρχουμε, και τότε παράγονται ψυχαναγκασμοί, τότε μπαίνουμε σε βεβαιότητες, αναζητούμε ασφάλειες, αλλά είναι κλειστό σύστημα πάλι που οδηγεί σε θάνατο. Και υπάρχει και η πίστη, η οποία είναι μια αφορμή για να τροφοδοτήσει από την πηγή της ζωής. Άρα εκεί είναι κάτι διαφορετικό. Η πίστη, και διορθώστε με αν διαφωνούμε σε αυτό, μπορεί όμως να μην συνδέεται κατά ανάγκη με την έννοια της θεότητας, έτσι δεν είναι? Να συνδέεται όπως και με μία αξία. Όπως και οι θρησκείες δεν είναι μόνο με Θεό. Η θρησκεία της κατανάλωσης είναι μια κοσμική θρησκεία, η οποία καταναλώνει πράγματα υλικά,
ή ανθρώπους ή σεξουαλικότητα, προκειμένου να έχει και αυτή κάποιες ασφάλειες μπροστά στην αγωνία. Η θρησκεία, ας πούμε, της αισθητικής, της απολυτότητας αισθητικής, οδηγεί ανθρώπους να μην αντέχουν να βλέπουν να γερνάνε, να μεγαλώνουν, γιατί βλέπουν το τέλος τους. Και πρέπει οπωσδήποτε χιλιάδες lifting να γίνουν που χάνουν τη ψυχή τους, ένας καθρέφτης του Dorian Gray. Άρα υπάρχουν και κοσμικές θρησκείες χωρίς Θεό, εκεί που ιδεολογικοποιούμε την παθολογία μας, εκεί που μπαίνουμε και θέλουμε να ελέγχουμε τους άλλους, και εκεί θρησκεία γίνεται, που παράγουμε τις στερεοτυπίες μας. Αλλά ναι, η πίστη, αν είναι αληθινή, τότε αναζητάει κάτι περισσότερο από την ατομικότητα. Τότε για έναν πιστό προς Θεό, αν δούμε κάποιους που πιστεύουν στο Θεό, είναι πολύ πιο κοντά τους οι άνθρωποι που υπερασπίζονται στόχο ζωής, που φροντίζουν τον συνάνθρωπο και το κάνουν ουσιαστικά, και είναι πολύ πιο κοντά τους αυτοί παρά οι άλλοι θρησκευόμενοι. Είναι γιατί ακριβώς, αν ισχύει αυτό, είναι που εκεί που δεν διαχωρίζεται ο άνθρωπος και το Θείο. Είναι εκεί που παράγεται κάτι διαφορετικό, που υπάρχει μια ενότητα και δεν είναι ξεκομμένο. Άρα αναζητούμε εκεί την ενότητα των στοιχείων μας. Δεν κάνουμε μια διάκριση του υλικού και του πνευματικού, αλλά αναζητούμε την ενότητα όλοι αυτή. Πόσο εύκολο είναι ουσιαστικά καθένας από εμάς να ελέγχει τον εαυτό του και να μπορεί να αξιολογεί αυτή του την πορεία? Να ελέγχει τον εαυτό του και να αξιολογεί αυτή την πορεία. Ο έλεγχος του εαυτού είναι μόνο φρένο. Εγώ ξέρω ότι στο αυτοκίνητο έχω γλιτώσει πολλές καταστάσεις δύσκολες πατώντας γκάζι και όχι φρένο. Άρα ο έλεγχος δεν είναι αναγκαστικά μόνο ότι πρέπει να πηγαίνουμε πιο σιγά, πιο συντηρητικά, πιο συμμορφωμένα. Κάποιες στιγμές ο έλεγχος του εαυτού μας είναι να ζητήσουμε κάτι extreme, κάτι που να είναι πολύ σημαντικό και να αξίζει να δώσουμε τη ζωή μας, όχι θυσιαζόμενοι, αλλά αναδεικνύοντας τη ζωή μας, αν υπηρετούμε κάτι όμορφο. Άρα ο έλεγχος που λέτε, εκεί είναι που μπορεί να έχει πολλές διαφορετικές μορφές. Η έννοια του εύκολου και του δύσκολου δεν με απασχολεί. Μιλάμε για δυσκολία στο να υπερασπιστούμε την ομορφιά στη ζωή μας, ενώ για μένα η δυσκολία είναι να έχω νέους ανθρώπους μπροστά μου, στο καναπέ της πολυθρόνης δίπλα μου, και να γκρινιάζουν και να χάνουν τη ζωή τους μέσα στη φθορά. Να ζητάνε λίγα. Αυτό είναι πολύ κουραστικό. Είναι πολύ δύσκολο για μένα. Δεν αντέχεται. Ενώ το να κάνεις συναρπαστικά πράγματα, ακόμα και αν είναι απαιτητικά, είναι πολύ πιο όμορφο και πολύ πιο ξεκούραστο. Είναι αυτό που ξεκινήσατε λέγοντας αυτή την κουβέντα, ο έρωτας για τη ζωή, αυτή καθ' αυτή? Ναι, αυτό. Το πάθος για τη ζωή. Ναι, γιατί τότε η κάθε στιγμή έχει διαφορετικότητα, έχει νόημα, έχει έκπληξη, δεν έχει τα στερεότυπα. Όταν οι άνθρωποι μαλώνουν, όταν τα ζευγάρια μαλώνουν, μετά από λίγο είναι προβλέψιμο το κάθε τι. Τι θα πει ο ένας, τι θα πει ο άλλος, πώς δεν θα ακούσει, πώς θα αποσυρθεί, πώς θα επιτεθεί. Είναι εντελώς προβλέψιμα. Η δυσκολία στη σχέση των ανθρώπων είναι
Από τη σύγκρουση ή από την απάθεια? Είναι δύο διαφορετικές περίοδοι της ίδιας πορείας ή της μη πορείας. Η σύγκρουση, η αδιέξοδη, στο τέλος δημιουργεί απάθεια, και η απάθεια είναι η χειρότερη σύγκρουση, γιατί έχει κοπεί κάθε είδους σχέση. Πολλές φορές πειράζω τα αδέλφια που είναι σε οικογενειακές συνεδρίες, τα παιδιά, όταν οι γονείς τους λένε ότι δεν αντέχουμε, μαλώνουν πολλές φορές, και τους ρωτάω στα παιδιά πόσες φορές μαλώνετε την ημέρα, 75 φορές ή 126 ή 232. Γελάνε τα παιδιά, αρχίζουν και διαπραγματεύονται, μαλώνουν άλλη μια φορά στο πόσες φορές μαλώνουν, και στο τέλος λένε ένα νούμερο που είναι διψήφιο, 75. Και τότε έχω να τους υποσημειώσω ότι 74 φορές τουλάχιστον τα έχουν βρει. Αλλιώς κάποιοι ενήλικοι μαλώνουν μία φορά και αυτή είναι η τελειωτική, κόβουν σχέσεις. Επομένως αυτή η απάθεια που περιγράφεται είναι η παραίτηση από τον ασχετιστό, και είναι πολύ σκληρή σύγκρουση. Ενώ τα παιδιά μπορούν να μαλώνουν πάρα πολλές φορές, αλλά ακόμα έχουν τη δυνατότητα να σχετίζονται, και αυτό είναι ζωή. Πόσο εύκολο είναι το να μπορούμε να διατηρούμε τον εαυτό μας σε εγρήγορση, να κάνει τις ατομικές διαπιστώσεις σε σχέση με την πορεία του και τα θέματα που συζητάμε? Δεν είναι εύκολο, και δεν θα το δούμε πολλές φορές. Χρειαζόμαστε καθρέφτισμα. Γι' αυτό είναι πολύτιμη μια συντροφική σχέση ζωής σε έναν άνθρωπο που εμπιστεύεσαι, γιατί έχεις έναν αξιόπιστο καθρέφτη για να μπορείς να δεις τον εαυτό σου και να κάνεις διαπιστώσεις, γιατί αλλιώς δεν βλέπουμε. Εκεί που δυσκολευόμαστε με τους άλλους ανθρώπους είναι αφορμή για να έχουμε διαπίστωση για τον εαυτό μας που πηγαίνουμε. Σε εκπαιδευτικούς πολλές φορές τους λέω, ποιο παιδί σας δυσκολεύει? Αυτό το οποίο είναι στενοχωρημένο και συναισθαλμένο και μαζεμένο, ή αυτό που κάνει φασαρία? Δεν δυσκολεύουν όλους τους εκπαιδευτικούς τα ίδια παιδιά. Τότε όμως έχουμε πληροφορίες το τι παιδί τους δυσκολεύει για την δική τους προσωπική πορεία ζωής. Γιατί αν είχαν στο ιστορικό τους κάποιο αδέλφι ή ένα γονιό που ήταν στεναχωρημένος, καταθλιπτικός, το καθρέφτης. Άρα οι διαπιστώσεις, οι προσωπικές, για να μπορέσουν να γίνουν, χρειάζεται να έχουμε ανοιχτές τις γέφυρες με τους άλλους ανθρώπους. Για να μπορέσουμε, χρειάζεται η σχέση για να μπορούμε να καθρεφτιστούμε και να δούμε διαπιστώσεις και να πάρουμε αποφάσεις. Δεν μπορεί κανείς μόνος του, κλειστός στον εαυτό του, να δει τον εαυτό του. Να πάμε σε ένα διάλειμμα ακόμα και να επιστρέψουμε για το τελευταίο μέρος αυτής της κουβέντας. Τίποτα, το τελευταίο του βιβλίο, και συζητάμε για τις σχέσεις των ανθρώπων με αφορμή το βιβλίο. Ξεκινήσαμε από το τίποτα και αφήσαμε έτσι για τον επίλογο τον έρωτα. Αλλά πριν πάμε στον έρωτα, τι είναι η ψυχανάλυση? Σχέση. Σήμερα η ψυχοθεραπεία, η αυθεντική ψυχοθεραπεία σήμερα είναι σχέση. Είναι μια δυνατότητα να υπάρχει μια διαφορετική εμπειρία σε σχέση από ό,τι είναι οι μαθημένες. Όταν οι άνθρωποι έρχονται και μας βρίσκουν, έχουν έναν τρόπο που συναλλάσσονται, που σχετίζονται, που θέτουν τα προβλήματα, που θέτουν τις καταστάσεις, και αυτό το προβάλλουν πάνω σου και σε καλούν να παίξεις με το δικό τους τρόπο. Παραδείγματος χάρη, να τους λυπηθείς, να τους φροντίσεις. Ο τρόπος που κοινωνείς το πρόβλημά σου είναι στην ουσία και το ίδιο το πρόβλημα, έτσι δεν είναι? Ακριβώς αυτό. Εκεί είναι
η επανορθωτική εμπειρία της ψυχοθεραπείας. Είναι εκεί δηλαδή που μπαίνεις, ενώ μπαίνεις με ένα συγκεκριμένο τρόπο να σχετιστείς, παραδείγματος χάρη να σε λυπάται ο άλλος και να σε φροντίζει και να σε στηρίζει, και βρίσκεις έναν άνθρωπο απέναντί σου που ενώ σε νοιάζεται δεν μπαίνει να σε στηρίξει ή να σε λυπηθεί, αλλά μπαίνει να σε κατανοήσει. Αυτό είναι τεχνική επιστήμη. Είναι επιστήμη που έχει τεχνική. Να ρωτήσω το απλοϊκό. Πόσο εύκολο είναι να πρέπει να διαχειριστείς το φορτίο τέτοιων συσσωρευμένων καταστάσεων? Η γνήσια ψυχοθεραπεία απαιτεί ο θεραπευτής να έχει υπάρξει τουλάχιστον 5 χρόνια ο ίδιος θεραπευόμενος. Να έχει επεξεργαστεί ο ίδιος τα δικά του στοιχεία. Και αυτό το μιλάω σε επίπεδο θεραπείας του, όχι σε επίπεδο γνώσης, εμπειρίας τεχνικών και επιπλέον πληροφοριών που έχει να πάρει. Επομένως αυτό είναι ένα απαιτητικό παιχνίδι. Δηλαδή μέσα οι άνθρωποι που, οι δικοί της, που εκπαιδεύουμε εμείς στη ψυχοθεραπεία στο δικό μας Ινστιτούτο, στην αντίστοιξη, είναι που έχουν τουλάχιστον 5 χρόνια ήδη προσωπικής θεραπείας, που ταυτόχρονα έχουν τουλάχιστον 5-6 χρόνια εκπαίδευση στην ψυχοθεραπεία σε διαφορετικά επίπεδα, που στα 2 τελευταία είναι εποπτεία. Άρα είναι και μια εμπειρία διαφορετική που ο ίδιος ζεις και ένας τρόπος εκπαίδευσης που σε επιτρέπει να δεις και διαφορετικά. Και πλέον αν μπεις έτσι δεν σηκώνεις εσύ φορτία των ανθρώπων που έρχονται, μπαίνεις και ζεις μαζί με τους ανθρώπους και παράγεται στη σχέση η απάντηση, η διαφορετική. Αυτό που ας πούμε μέσα στις τεχνικές εργαλεία που έχουμε είναι να γίνει η αναπλαισίωση, δηλαδή να βγει από το πλαίσιο που έχει τεθεί το θέμα και να μπει κάπως διαφορετικά από ό,τι τίθεται από τους ίδιους. Παραδείγματος χάρη, αν θα έρθει ένας γονιός και θα παραπονιέται για το παιδί του που είναι πολύ άταχτο και διαταραχτικό, θα μπούμε εμείς να το αναπλαισιώσουμε και να το σκεφτούμε τι χρειάζεται, για ποιο λόγο χρειάζεται να παίζει αυτό το ρόλο το παιδί. Αν βλέπει παραδείγματος χάρη ένα γονιό στεναχωρημένο αυτό το παιδί, και κάνοντας αταξίες θα τον ζωντανέψει από την κατάθλιψή του, θα το θυμώσει μαζί του ο γονιός. Άρα, αν μη τι άλλο, θα τον ξυπνήσει. Άρα δεν έχουμε ένα διαταραχτικό παιδί που δυσκολεύει τους γονείς του και τους ταλαιπωρεί, αλλά ένα παιδί που ανησυχεί για τους γονείς του, που τους νοιάζεται. Άρα αυτές οι διαφορετικές αναγνώσεις σε ένα διαφορετικό πλαίσιο είναι που παράγουν και διαφορετικές λύσεις που δεν χρειάζεται πια να σηκώνεις ένα άταχτο παιδί. Η διαφορά και αν θέλετε η γραμμή διαχωριστική μεταξύ της ψυχοθεραπείας και της ψυχιατρικής. Η ψυχιατρική βάζει διαγνώσεις, η ψυχιατρική παράγει λύσεις αφού βάλει διαγνώσεις που μένουν πιο πολύ προς τη μεριά των συμπτωμάτων, ανακούφιση από τα συμπτώματα. Η ψυχοθεραπεία είναι που δεν μένει μόνο σε αυτό το επίπεδο, αλλά πηγαίνει πιο πέρα, που ακόμα και τα αρνητικά συμπτώματα που σε ταλαιπωρούν γίνονται αφορμή για να γνωρίσεις πιο καλά τον εαυτό σου και να πας πιο καλά στη ζωή σου. Είναι εφικτό αυτό πάντα? Ναι, ναι. Εάν την ίδια ώρα που ζητάς τη φροντίδα ακούσεις τον άρρωστο το κρεβατός και περπάτη, να σηκώσεις εσύ το κρεβάτι. Η πρόθεση με την οποία έρχεται ο κόσμος στη συνεδρία σας πολλές φορές είναι μετά από πόνο, μετά από ένα χωρισμό ενός γάμου ή μιας σχέσης, μετά από ένα βάλτιμο προσωπικό,
μετά από ένα κλείσιμο και μια απόφαση να δει τι γίνεται και να ανοίξει, μετά από ένα πόνο που θα υπάρξει στη ζωή του, μετά από ένα σύμπτωμα. Γι' αυτό όλα αυτές οι δυσκολίες είναι εξοπλίσιμες, γιατί περικλείουν και πληροφορίες για τη σύνολο της ζωής. Πολλές φορές το τίποτα είναι αφορμή για να αναζητήσουμε τον έρωτα, κάτι να ξεφύγουμε, ή η λανθασμένη αναζήτηση του έρωτα που οδηγεί στο τίποτα. Πόσο εύκολο είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει μια εμπειρία ζωής και βρίσκεται μπροστά σε αυτό το τίποτα, με όποια έκφανση και αν είναι, να μπορέσει να αναδομήσει πιθανά αρχές και αξίες και να μπορέσει να ξανακάνει, να ξαναδεί μια σειρά από πράγματα γύρω του και να αρχίσει να ξαναζεί πράγματα που πιθανά δεν έζησε, που πέρασαν χωρίς να τα συναντήσει και που διαπίστωσε στην 4η-5η δεκαετία της ζωής του ότι πέρασαν. Ναι. Και πόσο δυνηρό, αν θέλετε, παράλληλα. Πιο παλιά ήταν επιφυλακτική σε ποια ηλικία μπορεί να ξεκινήσει η ψυχοθεραπεία. Και είχαμε μόνο τις πιο νέες ηλικίες, γιατί εκεί θα μπορούσε να γίνει επεξεργασία. Σήμερα οι άνθρωποι που ζητάνε να δουν τον εαυτό τους είναι και σε μεγαλύτερες ηλικίες. Εκεί που, όπως μέσα στην εφηβεία έχουμε διαμόρφωση ταυτότητας, γιατί το κύριο στοιχείο της εφηβείας είναι η διαμόρφωση ταυτότητας, δεν είναι η αντίδραση, είναι ποιος είμαι, που θέλω να πάω. Το ίδιο πράγμα συμβαίνει και σε αυτό που λέτε στη κρίση στη μέση ηλικία, όπου γίνεται πολλές φορές μια αναθεώρηση του ερωτήματος, το ποιος είμαι, αν οι επιλογές που έχω κάνει είναι αυτές που και τώρα μπορώ να τις υποστηρίξω, που μου βγάζουν κάπου και πηγαίνω, ή που σήμερα θα ήθελα να είναι κάπως διαφορετικά τα πράγματα. Τότε είναι που πολλές φορές ψάχνουν το βόλεμα σε μια κατανάλωση πάλι, μια άλλη εξωσιακή σχέση, κάτι περιφερειακό, μια κοινωνική ανάδειξη στην ευρύτερη κοινωνία για να μπορέσει να νιώσει καλά, ή σε ένα βούλιαγμα. Αλλά είναι πολύ συχνό οι άνθρωποι μέσα σε τέτοιες καταστάσεις να ξαναρωτηθούν και να βάλουν καλά ερωτήματα. Είναι δύσκολο, αλλά είναι καλό. Όπως είναι ταυτόχρονα επώδυνη κατάσταση η διαφορετική, που τους οδηγεί πια να μην είναι απλώς ένα θεωρητικό ερώτημα το να ποιος είμαι, τι θέλω να κάνω, αλλά να είναι ένας πόνος προσωπικός, να μην μπορεί να κοιμηθεί επειδή δεν έχει απάντηση σε αυτό το θέμα. Επικίνδυνο είναι. Επικίνδυνο με την έννοια της ολικής σύγκρουσης σε μια κοινωνία που μπορεί να μην είναι όριμη να δεχθεί ότι, ας πάρουμε την εκδοχή την τελευταία που περιγράψετε, κάποιος στα 40, στα 50 συνειδητοποιήσει και θελήσει να κάνει μια ολική επαναφορά. Θα σας πω, καταρχάς επικίνδυνο, αν το επικίνδυνο είναι το ρίσκο, χωρίς ρίσκο δεν υπάρχει ζωή. Διακινδύνευση. Χωρίς ρίσκο, χωρίς διακινδύνευση δεν μπορεί να υπάρξει συνάντηση των προσώπων, αφού συναντάς κάποιον διαφορετικό. Χωρίς διακινδύνευση, ρίσκο, δεν μπορεί να υπάρχει έρωτας. Δεν μπορεί να υπάρχει ουσιαστική σχέση. Ακόμα και το να έχεις ένα παιδί είναι ένα ρίσκο, γιατί πρέπει να βρεθείς και να συναντάς κάτι διαφορετικό και να το επιτρέπεις να αναπτύσσεται την ίδια ώρα που το αγαπάς, να το επιτρέπεις να είναι και έξω από σένα. Άρα το ρίσκο, η διακινδύνευση είναι συστατικό της ζωής. Δεν μπορεί να είναι διαφορετικά τα πράγματα.
Όμως το επικίνδυνο δεν μπορεί να είναι αυτοκαταστροφικό. Γιατί τότε υπάρχει μόνο μία φορά που κινδυνεύεις και είναι και η τελευταία σου. Δεν μπορεί αυτό που λέτε η ολική επαναφορά να σημαίνει και απώλεια όλων των data που είχες από πριν. Κάθε φορά που σε όποιον τυχαίνει να χάσει τα δεδομένα του κομπιούτερ του, είναι σκληρός πόνος. Και ενώ θεωρεί ότι θα έπρεπε να τα έχει σώσει, πάντοτε κάτι του μένει που δεν έχει σώσει και είναι πολύ επώδυνο. Η ολική επαναφορά έχει την αξιοποίηση όλων των στοιχείων των προηγούμενων. Γιατί αλλιώς οδηγεί σε μία από τα ίδια. Γιατί τότε δεν είναι κάτι επαναστατικό, αλλά κάτι αυτοκαταστροφικό. Είναι εκεί που ξανάρχεσαι και μένει στα ίδια. Και επομένως, αν είναι διακινδύνευση, είναι κάτι υπέροχο. Αν είναι αυτοκαταστροφή, δεν λέει. Πόσες περίπου ώρες μετράτε στις συνεδρίες? 110.000 τις μέτρησα πρόσφατα. Με έκπληξη τα είδα. Ποια είναι η παρακαταθήκη από αυτή την εμπειρία? Γίνομαι αισιόδοξος, όλο και πιο αισιόδοξος. Χαίρομαι τους ανθρώπους. Εμπιστεύομαι τους ανθρώπους. Και σας λέω ότι δεν υπάρχει παθολογική κατάσταση που δεν έχω βιώσει. Και τις πιο σκληρές. Δεν μιλάω απλώς για θανάτους και αρρώστιες. Δεν μιλάω για καρκίνους απλώς. Μιλάω για ψυχικούς καρκίνους που τρώνε την ζωή. Μιλάμε για ακόμα και για καταστάσεις που παιδάκια έχουν ζήσει τη σεξουαλική κακοποίηση, τη σωματική κακοποίηση. Έχουν ζήσει πολύ σκληρές καταστάσεις. Οτιδήποτε υπάρχει το έχω ακούσει. Αλλά περνώντας τα χρόνια, εγώ νιώθω πιο αισιόδοξος. Νιώθω μεγαλύτερη εμπιστοσύνη για τους ανθρώπους. Γιατί αν υπάρχει ένας βαθμός παθολογίας που όλοι μας έχουμε, αν δηλαδή έφτασε κάποια στιγμή η ψυχοθεραπεία να βλέπει τα ασυνείδητα, να βλέπει τις σκοτεινές πλευρές των ανθρώπων που μέναν μόνο στην επιφάνεια, μόνο στο κοινωνικό εαυτό και δεν τολμούσαν να δουν και τις σκοτεινές πλευρές τους, σήμερα η ψυχοθεραπεία όπως τη ζω εγώ πηγαίνει και πιο κάτω από τις σκοτεινές πλευρές. Έχουμε, αν διαπεράσουμε και αν αντέξουμε να δούμε και τις σκοτεινές μας πλευρές, υπάρχει από κάτω και κοίτασμα πολύτιμο, ανεπεξέργαστο πλούτου, όπως ο ρηχτός πλούτος κάτω μέσα από τα χώματα μπορεί να υπάρχει και να τον αναδείξουμε και να το φέρουμε στην επιφάνεια. Αν αντέξουμε να δούμε τις σκοτεινές πλευρές μας, τότε μπορούμε να συναντήσουμε και μια διαφοροποίητη ομορφιά που υπάρχει από κάτω, την οποία είναι αξιοποιήσιμη. Σε αυτήν ποντάρουμε. Ο φόβος? Φυλάει τέρμα. Ο φόβος δεν θα είναι εμπόδιο, αλλά όρος και προϋπόθεση στο να προχωρήσουμε. Σε τι είναι πιο φοβικός ο άνθρωπος? Να κοιτάξει βαθιά το κοίτασμα το εσωτερικό ή το κοίτασμα του καθρέφτη του? Ένας καθρέφτης που δεν δείχνει και τις δυσκολίες που έχουμε και την ομορφιά που έχουμε, δεν είναι καλός καθρέφτης. Ο γονιός που κοιτάζει απογοητευμένος στο παιδί του επειδή έκανε κάτι αρνητικό είναι ένας κακός καθρέφτης. Ο γονιός που μπορεί να βλέπει τη δυσκολία του παιδιού του αλλά να μην μένει σε αυτή είναι ένας καλός καθρέφτης. Και τέτοιοι καθρέφτες αντιστοιχεί να είμαστε όλοι μεταξύ μας. Άφησα για το τέλος τον έρωτα. Νομίζω ότι ακροθυγώς και επαναληπτικά τον περιγράψατε. Θα ζητήσω για το τέλος να τον περιγράψετε με απόλυτη ακρίβεια.
Δεν το μπορώ. Έχω γράψει βιβλίο για τον έρωτα, αλλά όχι. Ολοκληρωτικά δεν το μπορώ. Γιατί δεν είναι κάτι που ορίζεται και τελειώνει και μπαίνει σε πλαίσιο. Είναι μια πορεία. Είναι μια στάση ζωής. Δεν προϋποθέτει τέλειους και ολοκληρωμένους ανθρώπους. Προϋποθέτει ανθρώπους ζωντανούς που δεν παραιτούνται. Ανθρώπους που κρατάνε την παιδικότητά τους, που όσο αυξάνουν τα χρόνια τους και αυξάνει η σοφία τους, αυξάνει και η παιδικότητά τους. Ο έρωτας είναι ένα πάθος που σου λέει ότι υπάρχει μια συναρπαστικότητα στη ζωή, υπάρχει μια ομορφιά που ποτέ δεν θα την ανακαλύψουμε ολόκληρη. Είναι μια δυνατότητα να ζεις ευχαριστιακά, αναστάσιμα, αναζωογονητικά, παρόλο στα χάλια. Να μην είσαι τα χάλια σου, παρόλο που τα έχεις. Είναι εκεί που δεν παραιτείσαι από το να εμπιστεύεσαι τους άλλους και τον εαυτό σου, παρόλο που διακρίνεις τις ατέλειες και των άλλων και του εαυτού σου. Είναι εκεί που μπαίνει σε μια άνοιξη που υπάρχει και ξέρεις ότι υπάρχει ακόμα και αν είναι χειμώνας. Ο έρωτας σαν αναζήτηση αυτού που σε υπερβαίνει. Όχι μιας ιδέας αφηρημένης ή μιας φαντασίωσης ενός προσώπου που θα διαψευστεί, αλλά η ανακάλυψη αυτών των στοιχείων που υπάρχουν στο καθένα μας και είναι μοναδικά. Ο έρωτας που μπορεί να είναι και να ξεπηδάει από τον να βλέπεις ότι ξεπηδάει το φυλαράκι του φυτού μέσα από την άσφαλτο που έχει τη δύναμη το τρυφερό βλασταράκι να ξεπερνάει και να έχει δύναμη να τρυπάει την άσφαλτο και να βγαίνει στην επιφάνεια. Και να έχεις βλέμμα για να μπορείς να τα βλέπεις όλα αυτά. Ουσιαστικά είμαστε πιο κοντά στο ταξίδι παρά στο λιμάνι, έτσι δεν είναι? Σαφέστατα. Σαφέστατα. Τι σημαίνει? Που όμως ταυτόχρονα υπάρχει παντού λιμάνι και παντού το ταξίδι. Τι σημαίνει όταν κάποιος σας λέει ότι εγώ έχω τελειώσει με τον έρωτα? Ότι δεν τον γνώρισε ποτέ. Ότι στόχευσε λάθος. Ότι επένδυσε κάπου έξω από αυτόν. Επένδυσε σε μια φούσκα και μετά απογοητεύτηκε και πλέον δεν ξαναεπενδύει. Αυτό μπορείτε να το πείτε πέρα να το διαπιστώσετε σε κάποιον που έχετε σε μια συνεδρία σας? Βέβαια, τα πάντα λέμε. Αφού αν είπαμε ότι οι σχέσεις μέσα με την ψυχοθεραπευτική είναι να είναι αυθεντική. Αν οι άνθρωποι το θέλουν αυτό, θέλουν ότι εκείνη την ώρα μπορεί να τους πεις ό,τι χειρότερο, να τους το περιγράψεις, αλλά το βλέμμα και ο τρόπος δεν είναι για να τους καταγγείλεις, να τους υποτιμήσεις ή να τους ταυτίσεις με την παθολογία τους, αλλά είναι σε αυτό που σας είπα πριν, να τους δείξεις ότι δεν είναι αυτό. Υπάρχει από κάτω από τις σκοτεινές πλευρές τους, υπάρχει και άλλο, υπάρχει ζωντάνια. Δηλαδή, όταν θα μιλήσουμε έτσι σε έναν άνθρωπο, είναι γιατί εμπιστευόμαστε ότι μπορεί να ανακαλύψει μετά την ερωτική πλευρά του δικού του εαυτού και να την αναδείξει. Αξίζει αυτό το ταξίδι? Ναι.
Και αξίζει γιατί έχει πολλά διαφορετικά στοιχεία. Γιατί είναι δύσκολο, επειδή με ρωτήσατε πολλές φορές, μα είναι δύσκολο. Τα παιδιά που παίζουν video game και ηλεκτρονικά θέλουν το παιχνίδι να αλλάζει πίστες. Να έχει όλο και πιο δύσκολες πίστες. Γιατί τότε είναι θυστικό, τότε έχει νόημα. Αλλιώς βαριούνται. Αν είναι μόνο μια πίστα που την τέλειωσαν και... Το παιχνίδι της ζωής έχει διαρκώς πιο δύσκολα level. Όλο και δυσκολεύει. Γι' αυτό είναι και πιο συναρπαστικό. Και γι' αυτό, αν το ζει κανείς έτσι, ναι, έχει νόημα.